Είναι πολύ μεγάλη μας τιμή που βρίσκεται μαζί μας ο Γιώργος ο Κασιμάτης. Ένας άνθρωπος που έχει δώσει πάρα πολλές μάχες για την υπεράσπιση της δημόσιας περιουσίας. Ένας άνθρωπος που εσείς δεν το ξέρετε, αλλά εκείνος το ξέρει, ότι τον έχω ταλαιπωρήσει πάρα πολύ ως φοιτήτρια. Ένας άνθρωπος που από όλα τα μετερίζια δίνει τη μάχη με συνέπεια, με ακεραιότητα και με επιστημοσύνη. Και ένας άνθρωπος που μας τίμησε πάρα πολύ στην Επιτροπή Αλήθειας Δημοσίου Χρέους, που έκανε και τον λογιστικό έλεγχο του χρέους πέρσι και απέδειξε ότι αυτό το χρέος για το οποίο ξεπουλιέται το θέατρο, αυτό το χρέος για το οποίο θέλουν να μας ξεπουλήσουν όλοι, είναι παράνομο και δεν πρέπει να το πληρώσουμε. Κύριε Κασιμάτη, Γιώργο, ο λόγος σε σένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη ζωή που μου έδωσε την ευκαιρία να πω για ένα μεγάλο ιστορικό βήμα, στο οποίο, όπως θα πω παρακάτω, συνέβαλε καθοριστικά και η ίδια, σε ένα μεγάλο ιστορικό βήμα που έκανε η Ελλάδα πριν από ένα χρόνο με το μεγάλο όχι. Το όχι αυτό έχει τεράστια ιστορική σημασία. Βγήκε από την ψυχή του ελληνικού λαού, απευθείας, άμεσα, χωρίς τη θέληση, όπως αποδείχθηκε, των δίθεν αντιπροσώπων του, που πήραν την αντιπροσωπεία με απάτη. Και με αυτό το όχι έκανε την πρώτη μεγάλη πράξη που πρέπει να συνεχιστεί με μεγάλη δύναμη από τον ελληνικό λαό, τη μεγάλη πράξη της αντίστασης για την απελευθέρωση της Ελλάδας. Το μεγάλο αυτό όχι δεν είναι μόνο για την Ελλάδα. Γι' αυτό και έγινε παγκόσμιο και πανευρωπαϊκό θέμα και γι' αυτό κινητοποιείται σήμερα η διεθνής κοινότητα. Η διεθνής κοινότητα των λαών και όχι των κυβερνήσεων που ακολουθούν τη γραμμή που ακολούθησε και οι δικοί μας που δεν θέλουν τα όχι. Αυτή την ιστορική πορεία την τεκμηρίωσε, την σηματοδότησε και την δρομολόγησε στο διεθνές πεδίο η Επιτροπή Αλήθειας, που αποτελεί ένα μεγάλο πολιτικό βήμα της ζωής Κωνσταντοπούλου. Η Επιτροπή αυτή, για να ενισχύσει την απάτη της η κυβέρνηση τότε, την διόρισε και τώρα την κατήρισε. Η Επιτροπή ζει, θα δουλέψουμε όλοι ξανά από την αρχή μέχρι που να γίνει πραγματικότητα η αλήθεια του χρέους. Και γι' αυτό ακριβώς την λέμε Επιτροπή Αλήθειας. Και ότι έχει αυτή τεράστια δύναμη το έδειξε η στροφή ακόμη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, η οποία ζητά επιμόνως από τις δυνάμεις που μας κατέχουν σήμερα και μας υποδουλώνουν να ελέγχεται ο δανεισμός των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το Κοινοβούλιο. Αρνούνται, αλλά θα υποκύψουν. Το δεύτερο είναι ότι ο ίδιος ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών δρομολόγησε ακριβώς στα ίδια βήματα αυτά του όχι του ελληνικού λαού τη διοργάνωση ελέγχου των δανεισμών που γίνονται στα κράτη και τα υποδουλώνουν. Και τελευταία, πριν λίγες μέρες,
λαός του Ηνωμένου Βασιλείου άμεσα, αντίθετα από την κυβέρνησή του, εξέφρασε το ίδιο όχι. Μην ακούμε τις παρερμηνίες που θέλουν να κάνουν. Δεν είναι το Brexit εκείνο το οποίο είχαν κάποιοι πολιτικοί στο παρελθόν για να χτυπήσουν την Ευρώπη. Είναι το όχι του αγγλικού λαού, απευθείας, εναντίον της κυβερνητικής πολιτικής και η οποία υποστήριζε το ναι. Και τουλάχιστον αυτός ο Πρωθυπουργός είχε την ευαισθησία να παραιτηθεί. Ο δικός μας, που υποστήριζε υποτίθεται το όχι, αλλά ήθελε το ναι, για να διατηρήσει ακριβώς την καρέκλα του Πρωθυπουργού, έμεινε να εφαρμόσει το ναι. Το ναι των δανειστών και να ανατρέψει το όχι. Ο ελληνικός λαός όμως μένει στο όχι. Αυτή είναι η μεγάλη μας δύναμη. Είναι η συντριπτική πλειονότητα του ελληνικού λαού. Θα πρέπει να αγωνιστούμε όλοι και να ενημερωθεί σωστά ότι μία είναι η οδός, η απελευθέρωση της Ελλάδας. Και θα πρέπει να αγωνιστούμε με τοπικά όλοι και να υποστηρίξουμε όλες τις πολιτικές εκείνες. Μία είναι αυτή τη στιγμή που εμφανίζεται, μία είναι αυτή που εμφανίζεται, την ξέρουμε όλοι, που υποστηρίζει αυτή την πολιτική του όχι για την απελευθέρωση της χώρας μας. Αυτή την πολιτική θα πρέπει να την υποστηρίξουμε όλοι. Και αυτό εξαρτάται από εμάς όλους. Εύχομαι αυτό το όχι απόψε να αποτελέσει την πορεία μας προς τον Λυκαβητό. Τον Λυκαβητό θα πάμε στην κορφή του. Θα καταλάβουμε την Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι κατηλημμένη από το όχι του ελληνικού λαού. Δεν θα ξεπουληθεί. Και αυτό το ξέρει η παλιά μου μαθήτρια, η Ζωή Κωνσταντοπούλου, και πρέπει να σας πω ότι ίσως ήμουν από τους λίγους ή ο μόνος τότε που με ευχαριστούσε ότι ήταν αντίθαση, και της έχω εμπιστοσύνη σήμερα, διότι αντίθαση είναι μέχρι σήμερα με όχι. Σωστό και σωστό δρόμο. Αυτό θέλουμε σήμερα. Ευχαριστώ πολύ.